Με αγχώνεις. Γιατί αγχώνεσαι? Ηλία. Έλα. 2 κιλά είναι. 2,61, 2 κιλά. Ειρήνη, αυτό είναι ελληνικό σισάμι, αλλά κάνει 7. Συμπληρώσουμε από εδώ το άλλο ταμογιανό. Η σιγανή φωτιά αυτό γενικά τι... Ναι, σιγανή φωτιά, σιγανή φωτιά. Σιγανή φωτιά. Για τραπεζομάτικο. Σαν το παλιό τον ντόπιο είναι. Το παλιό τον ντόπιο, άμπραβο. Το κάναμε εδώ. Ναι. Λοιπόν, βάζουμε και μία ελάχιστη κουταλιά, μία ό,τι πως ελάχιστη κουταλιά ζάχαρη μέσα. Ότι αυτό το ρίκι της Ικαρίας, αυτό που λέμε στην Ικαρία ρικόμελο, είναι ένα άλλο είδος. Αυτό είναι Έτσι, σιγά σιγά έτσι, λίγο λίγο, μπράβο. Βρίσκεις κάτι μέσα. Λίγο λίγο έτσι, μπράβο. Κάνα μαυράκι σισαμάκι. Δεν πειράζει, δεν πειράζει αυτό, αυτό είναι το σισαμί, δεν πειράζει. Παλιά βγάζαμε και εδώ σισάμι. Αυτό λέγαμε. Ρίξε, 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 ρίξε. Ρίξε. Ρίξε όλα. Της μέλισσας και εκμετάλλευσης σχεδόν πρωτόγονους, ας πούμε, με κουβέλια, με κυψέλια, με τέτοια και δεν παίρνανε 2 φορές 3 το χρόνο και αν παίρνανε τα πρώιμα και τα έψιμα ήταν 2 παρτίδες. Θέλει βρακή. ας πιούμε μια ρέκη. Ας πιούμε μια ρέκη. Εσύ θες Γιώργο. Να είναι και μια μέρα που θα ζυμώνει. Ψωμί. Με ιδέα αυτές. Να τελειώσει. Ωραία. Κοντέλη. Τι λες? Εντάξει, εσύ είσαι ο μάστορης, εσύ... Και 45, 20 το βάλαμε και 45, πόσα λεφτά είναι η Ηλία? 20 το βάλαμε και 45. Πόσα λεπτά? 25 λεπτά. 25 λεπτά. 25 λεπτά. Πόσο? Εκεί. Έσε το κουτάλι από εκεί. Το κουτάλι, το ξύλι. Κράτα την κατσαρόλα. Τώρα θέλω με έναν άντρα. Να την πούσα μέσα, μισό ότι κάνα αυτό καίει, να βάλεις φωνές, καλά. Στέλνω το κρασί. Βάλω λίγο νερό μέσα. Όχι, άστο να το βάλω.
Πανηγύρι εδώ που φτιάχνει. Σιωπή. Κάποιες φορές βάζουν και πολλά τα ποπόλια. Κάποιος να μου κρατάει από εκεί ένα και την καλοσύνη. Τα μάμι είναι. Σου λέω μόλις παγώσει θα δεις πως θα είναι. Εμπρός, εκεί. Θα συνηθίσω και εδώ τώρα αυτά που λέτε. Τόσα χρόνια δεν τα έχεις συνηθίσει. Δεν ήμουνα τόσα χρόνια. Εγώ ήμουνα καλοκαίρι 2 εβδομάδες, κάνα διακοπές και έφυγα. Δεν είχα. Φύγε. Λίγο γεια στα χέρια. Δεν τα δείχνωσε και τόσο τέλεια όσο το ουρανιό. Τώρα, του Ηλία πέτα. Αν τα βρει κακοδιπλωμένα, εσύ φταίς. Εκείνος δεν τα θέλει και καθόλου διπλωμένα. Ηλία, δεν είσαι καλά. Ηλία, δεν είσαι καλά. Πόσες φορές το πούνε. Είτε στα μέσα βαστάνε ακόμα. Αν θα κρυώσει θα γίνει ξερό όλο. Σουλάς, καλό, Είμαστε να δεις. θα βγει καμιά γωνιά έτσι έξτρα. Της έχει πάρει αργολαβία. Ναι, α, είναι τέλειο, Δεν είναι και η πίτη του Είναι. τραβανό. Και λέω βρε, δεν μαζεύω παραπάνω. Αλλά Πάρε και στα παιδιά στο μαγαζί, εγώ αυτά πάρεις και στα παιδιά στο μαγαζί. Σιωπή, δεν κάνεις κουμάντο, εσύ εδώ εγώ κάνω κουμάντο. Κλείστε λίγο το καπάκι, έτσι, να έχω ένα ότι τελείωσε η διαδικασία.